Κύριε Αντώνη, ή δεν ήρθαμε να δούμε εδώ? Πού είμαστε? Να δούμε τη χιονοστιβάδα που έπεσε. Και καλά που δεν είμαστε εδώ, θα μας εμπλακώσει. Στις Γούρνες, στον Αποκόρονα, σωστά? Στις Γούρνες από Κορώνου, 8 χιλιόμετρα από το χωριό Καρές και 1000-1100 υψόμετρο. Λοιπόν, να δούμε ακριβώς στο σημείο που είμαστε. Για όσους γνωρίζουν, είμαστε στην τελευταία στροφή, ακριβώς πριν το οροπέδιο, που είναι η εκκλησία Πέτρου και Παύλου, ο ναός ο Πετρόχριστος. Βλέπουμε τη χιονοστιβάδα που έχει φτάσει μέχρι εδώ. Ο δρόμος δεν προχωράει παραπέρα. Στα 100 μέτρα από το δικό μας όχημα, το κύριο Αντώνη Πλημάκη, σταματάει. Αυτή είναι η μεγάλη χιονοστιβάδα που έχει πλησιάσει κοντά στο δρόμο. Θα περπατήσουμε λίγο πιο μέσα από το αριστερό τμήμα, το καθαρό, να δούμε τι θα δούμε πιο πάνω.